Καλημερίζω από τον Οργανισμό Λιμένους Ηρακλείου, το Διευθύνοντα Σύμβουλο, τον κύριο Μινά Παπαδάκη. Πώς είστε, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, καλημέρα στους ακροατές μας. Έλεγα έτσι σε μια πρώτη αναφορά, κύριε Παπαδάκη, ότι τα δικά σας τα μηνύματα είναι πάρα πολύ καλά και τουλάχιστον στους επιβάτες για το πρώτο τρίμηνο Ιανουάριος-Μάρτιος 2024 υπάρχει μια αύξηση 59,18% έναντι του 2023. Σωστά, είναι. Ξεκινήσαμε δυναμικά τη σεζόν. Βέβαια, εντάξει, οι πρώτοι μήνες του έτους δεν είναι αντιπροσωπευτικοί, γιατί είναι μικρή κίνηση, μικρά τα νούμερα. Έτσι. Οπότε, ξέρετε, μια μικρή μεταβολή φαίνεται μια μεγάλη σωστή αύξηση. Αλλά είναι όμως ένα μήνυμα, ένα πρώτο πολύ θετικό σημάδι. Είχαμε 11 προσεγγίσεις ήδη έναντι 7 πέρυσι το πρώτο τρίμηνο, οι περισσότερες κυρίως το μήνα Μάρτιο, κοντά 12.000 επιβάτες από 7.500 επιβάτες που είχαμε την προηγούμενη χρονιά, το 2023. Ο μήνας που είναι αφιερωμένος σαν δυνατός μήνας κουραζιέρας και νομίζω θα κάνει τη διαφορά και θα μας δώσει περαιτέρω το στίγμα για την υπόλοιπη χρονιά είναι ο μήνας Απρίλιος, όπου εδώ θα έχουμε περίπου 25-26 προσεγγίσεις πλοίων στο λιμάνι μας, δηλαδή σχεδόν κάθε μέρα θα έχουμε και δύο κουραζιέρας. Και μάλιστα στις 5 Απριλίου ξεκινάνε και τα home ports με τα πλοία Mindshift της TUI, όπου φέτος θα έχουμε κάθε εβδομάδα, κάθε Παρασκευή, θα έχουμε ένα home port από τα πλοία MySIF από τον Απρίλιο μέχρι και τα τέλη Οκτωβρίου. Μάλιστα. Για τη χρονιά υπολογίζομαι έχουμε μέχρι τώρα περίπου 270 προσεγγίσεις. Πιστεύω ότι κάτι ακόμα θα προσθεθεί κατά τη διάρκεια. Και νομίζω ότι θα κάνουμε νέο ρεκόρ επιβατών. Θα πάμε κοντά στις 450.000 επιβάτες φέτος, από 380 πέρυσι. Έτοιμοι, έτσι όπως πρέπει να είσαστε έτοιμοι εσείς από τη δική σας την πλευρά να αντιμετωπίσετε τυχόν προβλήματα ή να υποδεχθείτε απλά τόσες χιλιάδες επισκέπτες, κύριε Παπαδάκη? Ναι, βέβαια, πάντα βρισκόμαστε σε ετοιμότητα, πάντα έχουμε κάνει την προεργασία μας, το homework όπως λένε, και σαφώς θα ανταποκριθούμε. Τα νούμερα αυτά για μας είναι συνήθεις σε γενικές γραμμές, έτσι είναι, με μικρά σκαλοπάτια ανεβαίνουμε σιγά σιγά και χτίζουμε. Νομίζω ότι το λιμάνι μας έχει τεράστιες προοπτικές για να ανέβει σημαντικά υψηλότερα και η πόλη μας έχει τη δυνατότητα, γιατί έχει αυτό μεγάλη σημασία. Νομίζω ότι το κομμάτι της κουραζιέρας ή του λιμανιού πάει χέρι-χέρι μαζί με την πόλη, η οποία θα πρέπει να μπορεί να υποδεχτεί και να εξυπηρετήσει αυτόν τον κόσμο. Είμαστε σε συνεργασία βέβαια και με το Δήμο και με την περιφέρεια. Και μάλιστα χθες είχαμε και μια συσκέψη εδώ με τη ΔΕΠΑΝΑΛ και μιλούσαμε για ιδέες το πώς θα μπορέσαμε να αλλάξουμε το παραλιακό μέτωπο, τώρα που ο Δήμος θα εμπλακεί ακόμα περισσότερο παίρνοντας τη χερσαία ζώνη, και να μπορέσουμε να φτιάξουμε έτσι διαδρομές πραγματικά περιπατητικές και σημεία όλους έλξεις για τους επιβάτες κουραζιέρας. Πολλές φορές μιλάμε ή σταματάμε να πω καλύτερα, κύριε Παπαδάκη, στη χερσαία ζώνη. Ναι, θα την αναλάβει ο Δήμος Ηρακλείου και ούτως ή άλλως από την αρχή ο Δήμαρχος ο Αλέξης Καλοκαιρινός έλεγε ότι υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες για την αξιοποίηση της χερσαίας ζώνης. Αλλά ξέρετε, εγώ δεν μένω μόνο στην πόλη, γιατί ο κόσμος ο οποίος κατεβαίνει τις περισσότερες φορές από τα κρουαζιερόπλια δεν κάνει να ξεχνάμε ότι έχει κλείσει εκδρομές, δεν κάνει να ξεχνάμε ότι περιηγείται σε όλη την πόλη του Ηρακλείου, και όταν μιλάμε και για εκδρομές είτε σε μουσείο είτε σε άλλους αρχαιολογικούς χώρους, εφόσον μπορεί να παραμείνει λίγο παραπάνω το πλοίο, αυτό είναι μια δυνατή οικονομική ανάσα και για εκείνες τις περιοχές τις οποίες επισκέπτονται. Πολύ σωστά μιλάτε, και αυτό είναι μάλιστα το επόμενο μεγάλο στοίχημα της κουραζιέρας, το πώς θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε τις λεγόμενες βιωματικές εκδρομές. Ο επισκέπτης ζητάει τώρα όλο ένα και περισσότερο τη δυνατότητα να μπορέσει να μπει στην ενδοχώρα του νησιού, στην ενδοχώρα του μέρους του οποίου επισκέπτεται, και ή δυνατόν να μπορέσει να πάρει μια γεύση από την πραγματική ζωή των κατοίκων και των ανθρώπων της ενδοχώρας. Ο νομός μας και το νησί μας. Πώς δηλαδή το ζητάει πλούσια, αυτό? Μια πλούσια ενδοχώρα, να συμμετάσχει, ξέρω εγώ, σε μια βόλτα ορειβασία, σε μια διαδικασία παρασκευής φαγητού. Στη Ρόδο το κάνουν αυτό ήδη οργανωμένα, και ό,τι άλλη διαδικασία μπορεί να δει, εν πάση περιπτώσει, από την αγροτική παραγωγή, ίσως, της ενδοχώρας μας. Αυτό είναι το επόμενο μεγάλο στοίχημα. Η Κρήτη έχει πλούσια ενδοχώρα και πραγματικά μπορούν να οργανωθούν εξαιρετικές εκδρομές. Υπάρχουν προγράμματα, αλλά μπορούμε να τα πλουτίσουμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι τα κουραζιερόπλια μένουν αρκετές ώρες στο λιμάνι μας. Έχουν περίπου 10 με 12 ώρες παραμονή. Έρχονται ξημερώματα και φεύγουν
συχνά αργά το βράδυ, οπότε πραγματικά μπορούν να οργανωθούν πάρα πάρα πολύ ωραία προγράμματα. Υπάρχει ο χρόνος. Ναι, έτσι όπως το λέτε, πραγματικά υπάρχει και ο χρόνος. Εκτός από το να γυρίζεις μέσα στην πόλη του Ηρακλείου και να την περπατάς, ότι υπάρχει η δυνατότητα αυτή. Απέτηση των ίδιων των τουριστών να επισκεφθούν την ενδοχώρα ή επιθυμία και να έχουν αυτή την βιωματική δράση με κατοίκους της περιοχής, από το φαγητό, την ορειβασία, ομάδες κλπ. Και συγκεκριμένα ενδεχόμενα σημεία τα οποία θα ήθελαν να επισκεφθούν, κύριε Παπαδάκη. Ναι, είναι ακριβώς. Είναι μια σύγχρονη τάση, νομίζω, του τουρίστα και του επισκέπτη αυτή, που τη βλέπουμε να αναπτύσσεται όλο ένα και περισσότερο τα τελευταία χρόνια. Ποιους δήμους αφορά περισσότερο? Απλά είναι λίγο ίσως, ντεμπελιάζουν ίσως αυτοί που οργανώνουν τις εκδρομές, γιατί έχουν συνηθίσει το εύκολο, το φασόν που λέμε, το κνωσό μουσείο, και λίγο ας πούμε ντεμπελιάζουν να αναπτύξουν νέα προϊόντα. Ναι, αλλά από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η τάση, θα μπουν ούτως ή άλλως σε αυτό το ρυθμό. Τεράστιο, ένα τεράστιο πεδίο ανάπτυξης εδώ. Μπορεί να το δούμε να αναπτύσσεται και τη φετινή χρονιά, δηλαδή να το προλάβουν, αυτό θέλω να πω. Ναι, υπάρχουν τοποθεσίες και εκδρομές, πάνε σε εινοποιία, πάνε σε διάφορα σημεία, σαφώς. Αυτό ήδη είναι εν εξέλιξη. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν αναμένετε ότι θα δούμε αυτό το προϊόν να εξελίσσεται και τη φετινή χρονιά. Και τη φετινή χρονιά και όλο ένα και περισσότερο τα επόμενα. Μάλιστα. Χρόνια. Αλλά χρειάζεται η συνεργασία και των υπόλοιπων δήμων, όλο, σαφέστατα, όπως επίσης και των λοιπόν επιτροπών τουρισμού, πολιτιστικών συλλόγων, φορέων. Όλα αυτά χρηματοδοτούμενα ενδεχόμενα για πολιτιστικούς φορείς και δήμους, ακόμα και μέσα από διάφορα προγράμματα. Σαφώς δεν μπορούν να βοηθήσουν, αλλά θα πρέπει να είναι σημαντική και η συμβολή του ιδιωτικού τομέα, νομίζω. Ο οποίος θα έχει και όφελος από αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, περιμένουμε να τα δούμε όλα αυτά. Είπατε ότι ούτως ή άλλως είναι μια σύγχρονη τάση, έχει τη δική της την ιδιαίτερη δυναμική, για να δούμε πώς θα κυλήσουν τα πράγματα. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστώ πολύ για τις πρώτες κουβέντες. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Καλημέρα.